Η ιστορία της Βαβυλώνας ξεκινάει περίπου το δεύτερο μισό της 7ης χιλιετίας π.Χ. με τον πολιτισμό των Οβέιδ και αρκετά αργότερα, γύρω στο 3000 π.Χ., με την Ουρούκ και τη γέννηση της γραφής και των πρώτων ναών. Πέρασαν αιώνες δυναστιών και εισβολών και κατά την παλαιοβαβυλωνιακή εποχή, ο Χαμουραμπί, βασιλιάς της Βαβυλώνας μέχρι το 1750 π.Χ., γίνεται ο πρώτος νομοθέτης. Στις αρχές του 19ου αιώνα, ανασκαφές στην Νινεβή έφεραν στο φως πύληνες πινακίδες από τη μεγαλύτερη μέχρι σήμερα γνωστή βιβλιοθήκη της αρχαιότητας, την οποία είχε οργανώσει ο Ασσύριος βασιλιάς Ασουρμπανιπάλ. Χάρη στις πύληνες πινακίδες, γνωρίσαμε καλύτερα τη Μεσοποταμία, που ως τότε είχαμε αναφορές κυρίως από την Παλαιά Διαθήκη. Οι πληροφορίες που περιείχαν μυθικές και ιστορικές αφηγήσεις, βιογραφίες βασιλέων, διοικητικά έγγραφα, ιατρικά αποσπάσματα, τύπους εξορκισμών, ιονοσκοπία, αστρολογία και μαθηματικά. Μετά τη βασιλεία του Ναβουχαδνεζάρ, η πόλη γνώρισε θαυμαστά έργα, οργάνωση και ευημερία. Έπεσε όμως στα χέρια των Περσών, του Μεγάλου Αλεξάνδρου και κατόπιν των Σελευκηδών. Τους επόμενους αιώνες, πολλοί πέρασαν για να δουν αυτό που η βίβλος περιγράφει ως αμαρτωλή Βαβέλ και πόρνη Βαβυλώνα, προσπαθώντας να εντοπίσουν κάποια στοιχεία. Τα μόνα που έβλεπαν ήταν ένα σωρός από ερείπια. Τα απομεινάρια είχαν χρησιμεύσει για την οικοδόμηση της Χίλε και άλλων κοντινών χωριών. Ο Ηρόδοτος είχε εντυπωσιαστεί τόσο που μετά την παραμονή του περιέγραψε τη θέση και την έκταση της πόλης, καθώς ήταν της γνώμης πως καμία από τις πόλεις που γνώριζε δεν ήταν τόσο μεγάλη και τόσο μεγαλοπρεπής. Μετά το θάνατο του Ναβοπολάσαρ, ανέλαβε τη βασιλεία ο Νεβουκαδνεζάρ, ο σημαντικότερος βασιλιάς της Βαβυλώνας. Τα πρώτα 20 χρόνια της βασιλείας του νίκησε τους στρατούς της Αιγυπτιακής, Μωαβιτικής, Φινικικής συμμαχίας και τους Ιουδαίους. Παρόλο που οι συγγραφείς της Παλαιάς Διαθήκης τον παρουσιάζουν ως πρότυπο τύραννο, φαίνεται να είχε εκφύσεως την τάση να είναι ήπιος. Αυτό φαίνεται από τη συμπεριφορά του στους εξόριστους, που κάθε άλλο παρά αιχμάλωτοι ήταν. Μπορεί τα πρώτα χρόνια να ζούσαν υπό αυστηρούς περιορισμούς, όμως φρόντιζε για τις οικογένειές τους. Άλλωστε, όταν αργότερα ο Κύρος κατέλαβε τη Βαβυλώνα, επέτρεψε την επιστροφή των εκτοπισμένων Ιουδαίων και την ανοικοδόμηση του ναού της Ιερουσαλήμ. Πολλοί προτίμησαν να παραμείνουν στη νέα πατρίδα και να μην παρατήσουν δουλειές, τράπεζες, βιοτεχνίες, φοβούμενοι το άγνωστο μέλλον. Καμία γνωστή θρησκεία δεν είχε τόσες πολλές θεότητες όσο η Σούμερο-Ασσυρο-Βαβυλωνιακή. Θα πρέπει να υπήρχαν πάνω από 2.500 ονόματα να αναφέρονται στη βιβλιοθήκη του Ασουρμπανιπάλ. Κυριότεροι ήταν 20 έως 30 και στην κορυφή βρισκόταν ο ανώτερος των θεών. Ο θεός του ουρανού, ο Ανού. Ο Ενλίλ, ο θεός του ανέμου και των φυσικών φαινομένων, ήταν αυτός που έφερε τον κατακλυσμό στο έπος του Γκίλγαμες. Η Νιλίλ, σύζυγος του Ενλίλ. Ο Έα ή Ενκι, γιος του Ενλίλ. Θεός του υγρού στοιχείου και της σοφίας και της μαγείας. Έπλασε τον άνθρωπο από πυλό και το αίμα του τέρατος Κιγκού και τους δίδαξε την αρχιτεκτονική, την αγκιοπλαστική, τη σιδηρουργία, την υφαντουργία, την αυπηγία κλπ. Ο Μαρδούκ, γιος του Έα, ύπατος του Βαβυλωνιακού Πανθέου και προστάτης της Βαβυλώνας. Πληγωμένος, προδομένος και αιχμάλωτος στον κάτω κόσμο, ανασταίνεται ξανά και κυβερνά τη χώρα με μεγαλοπρέπεια. Νίκησε την πανάρχια Τιαμάτ και θεμελιώνει την παγκόσμια νέα τάξη υπό την ηγεμονία του. Η πολύπλευρη Ιστάρ, θεά της μάχης, του πολέμου και του έρωτα, που ταυτίζεται με την Αφροδίτη. Σαμάς, ο θεός του ήλιου. Συν, ο θεός της σελήνης. Ο Αδάδ, θεός του καιρού, με στοιχεία όπως η βροχή, η αστραπή, ο κεραυνός και το χαλάζι. Νινουρτά, ο θεός του πολέμου και του κυνηγιού. Σύζυγός του είναι η Καράνα, θεά της ιατρικής. Νινμάχ, θεά της γέννησης. Ο Νεργάλ, σύζυγος της Ερεσχιγκάλ, θεός του κάτω κόσμου. Στο έπος του Γκιλγκαμές, ο Ουτναπιστή, ο Σουμέριος Νόε, προσάραξε στην κορυφή του όρους Νισίρ μετά από ένα μεγάλο κατακλυσμό, από τον οποίο επέζησε αυτός και αρκετά ζώα και καρποί που πήρε μαζί του σε μια κυβωτό που κατασκεύασε ύστερα από προειδοποίηση που έλαβε από τον Ένκι. Οι Σουμέροι εφήβραν τη σφινοειδή γραφή. Είχαν γνώσεις μαθηματικών, καθώς ήξεραν το θεώρημα του Θαλή για την εγγεγραμμένη ορθή γωνία σε ημικύκλιο, καθώς και το Πυθαγόριο θεώρημα, που και τα δύο αποδείχτηκαν αργότερα, και αυτό γιατί οι Βαβυλώνοι δεν είχαν θεωρητική συνείδηση και δεν συνέταξαν νόμους και θεωρήματα.
Ήδη οι Σουμέροι ήξεραν μαθηματικές πράξεις, δυνάμεις και ρίζες. Ακόμα και την τιμή του π για τη σχέση περιφέρειας διαμέτρου είχαν ορίσει ως 3,125, όταν περίπου 1000 χρόνια αργότερα στο Ισραήλ λογάριαζαν με την ανακριβή τιμή του 3. Διατηρούσαν κυρίως το εξικονταδικό σύστημα, που χρησιμοποιούν και σήμερα σαν υποδιέρεση της μοίρας σε 60 λεπτά και 60 δευτερόλεπτα. Η διαίρεση του κύκλου σε 360 μοίρες. Οι Βαβυλώνιοι, βαθιά γνώστες της αστρονομίας, είχαν αποδώσει ουράνια σώματα στους θεούς. Στον Μαρδούκ τον Δία, στον Εργάλ τον Άρη, στην Ιστάρ την Αφροδίτη και στον Αμπού τον Ερμή. Γνώριζαν από την τρίτη χιλιετία περίπου ακριβείς αποστάσεις των αστέρων. Ο Διόδωρος αφηγείται για τους Χαλδαίους παρατηρήσεις και υπολογισμούς εκλείψεων ηλίου και σελήνης και τη διαίρεση των 12 σημείων του ζωδιακού κύκλου. Ταύτιζαν την αστρονομία με την αστρολογία, γνώσεις που πίστευαν ότι θα τους αποκαλύψουν αυτά που θα συμβούν στο μέλλον, όπως σήμερα. Ο Νεβουκαδνεζάρ δεν έδινε σημασία στις κινήσεις των αστέρων, όσο των πλανητών που πίστευε ότι είχαν μεγάλη σημασία. Ο Δίας και ο Κρόνος είχαν ευνοϊκές επιδράσεις, ενώ ο Άρης καταστροφικές. Οι ονομασίες των ημερών της ημέρας πήραν τα ονόματά τους από τους πλανήτες, κάτι που ισχύει και σήμερα. Το ημερολόγιο ορίστηκε από τους 12 σεληνιακούς μήνες, επομένως είχε 354 ημέρες. Γι' αυτό και κάθε 6 χρόνια προσέθεταν έναν εμβόλυμο μήνα. Η μέρα χωρίστηκε σε 12 διπλές ώρες και ο χρόνος μετρούνταν με ηλιακά και υδραυλικά ρολόγια. Το ηλιακό ρολόι που παρέλαβαν και οι Έλληνες ήταν η ράβδος που πάνω της έπεφτε το ηλιακό φως, ενώ το υδραυλικό ήταν κλεψίδρα νερού. Ενδιαφέρον παρουσιάζει η ελαιομαντία, στην οποία ο υδρομάντης έχινε λάδι σε μια λεκάνη με νερό και ερμήνευε τα σχήματα που έκανε το λάδι επάνω στο νερό. Σε έναν γάμο, για παράδειγμα, έριχναν μια σταγόνα λάδι για τον άντρα και μια για τη γυναίκα. Αν ενωθούν, ο γάμος έχει καλούς ιονούς. Αν όχι, κάποιος θα πέθαινε. Τα ζιγκουράτ των Σουμερίων ήταν πανύψηλοι ναοί. Η ιδέα όμως δεν ήταν να φτάσουν στον ουρανό, αλλά η παραδοσιακή λατρεία στους θεούς να γίνεται από ψηλό ιερό πάνω σε βουνό. Όμως, ο πύργος Ετεμενάνκη είναι αυτός που παρέμεινε στην ιστορία ως σύμβολο της ανθρώπινης ύβρης και ο πύργος της αλαζονίας. Τον 10ο ή τον 9ο αιώνα ήταν ήδη γνωστός, αλλά ανοικοδομήθηκε από τον γιο του Ασαραδών το 668 π.Χ. και λίγο αργότερα από τον Αβοπολάσαρ και τον γιο του Νεβουκαδνεζάρ. Είχε ύψος περίπου 90 μέτρα. Αρκετά μεγάλο ύψος, αν σκεφτούμε ότι ο πύργος των Αθηνών είναι 103 μέτρα και ο πύργος του Πειραιά 84 μέτρα. Ο Ηρόδοτος το 460 π.Χ. τον πρόλαβε σε καλή κατάσταση. Ο Μέγας Αλέξανδρος όμως βρήκε ένα βουνό από πυλό και πλήθες, που σύμφωνα με το Στράβωνα χρειάστηκαν 10.000 άνθρωποι για 2 μήνες για να παραμερίσουν τα ερείπια προκειμένου να ανακαινιστεί. Πλέον είναι ένα τετράγωνο καλυμμένο από φυτά, περιτριγυρισμένο στο βούρκο. Το μόνο που απομένει είναι μερικά σκαλοπάτια. Η Ασσύρια βασίλισσα Σαμουραμάτ αρχικά πήρε για πολύ καιρό τη δόξα του δημιουργού, όχι μόνο των κρεμαστών κήπων αλλά και της Βαβυλώνας. Της έχουν αποδοθεί εκστρατείες ως την Ινδία και την Αβυσσινία. Ο Κτήσιος ισχυρίζεται ότι δεν ήταν έργο της Σεμίραμης, αλλά έργο ενός κατοπινού βασιλιά που έχτισε για να ευχαριστήσει μια γυναίκα που προερχόταν από περσικό γένος για να μην νιώθει την νοσταλγία της περσικής υπαίθρου. Ο Ιώσυπος αναφέρει κατηγορηματικά τον Νεβουκαδνεζάρ ως τον βασιλιά που φύτεψε κοντά στο ανάκτορο έναν κήπο, έχτισε υψώματα από πέτρες με τη μορφή βουνών και φύτεψε κάθε λογής δέντρο. Έτσι συμπεραίνουμε χωρίς αμφιβολία ότι οι λαοί της Μεσοποταμίας και κυρίως οι Ασσυρο-Βαβυλωνιακοί αποτέλεσαν το λίκνο του ανθρώπινου πολιτισμού. Ωστόσο, μέχρι τις πρόσφατες ανασκαφές, η ιδέα που είχαμε για αυτούς ήταν εντελώς διαφορετική. Υπάρχουν άραγε και άλλοι πολιτισμοί που ξέφτισαν στο πέρασμα του χρόνου που περιμένουν να τους ανακαλύψουμε?